Δελφινογράφος, ναι. Λιονταρολιτκονυχτερίδα. Άιτο καγκουρό. Καμιλό γαϊδαροχελώνας. Λοιπόν, σκιουροπόντικας. Ταυρόψαρος. Ταυρόψαρος. Τώρα θα βγει και η σκουλικομυρμηγκότρυπα. Λοιπόν, χελωνοϊποπόταμος. Είναι σαφές. Είναι σαφές. Εδώ. Κροκοδιλογάτορας. Εγώ νόμιζα ότι είναι κροκοδιλογοργόνα. Καβουρόγατα. Καβουρόγατα. Πολύ δε... Ρινόκερος με πλοκάμια, χταποδικερικές ζέμπρες. Αραχνομαϊμού. Γαργαλίτσα τσίτα. Γουρουνοτάραντος. Σκατζό αγριοκάστορας. Άλεπου σκορπιός. Ελεφαντολάμα. Αν εσύ δεν γράψεις παραμύθια μεγαλώνοντας,